Η εικόνα της Αθήνας είναι ο καθρέφτης της καλπάζουσας ανεργίας. Καταστήματα που κλείνουν το ένα πίσω από το άλλο. Το 1998. Για το Γιάννη μόνη διέξοδος είναι να δοκιμάσει την τύχη του σε μια χώρα του εξωτερικού. Και γι' αυτόν πιο βολικό είναι να φύγει στην Κύπρο. Πιο ανθρώπινη ζωή. Πιο ανθρώπινη ζωή για να μεγαλώσει μια οικογένεια σωστά, πιο σωστή παιδεία. Βοηθάει τους νέους επαγγελματίες κατά πολύ περισσότερο από ότι εδώ πέρα. Και ξέρω ότι εκεί πέρα, αν προσπαθήσω να φτιάξω κάτι δικό μου από την αρχή, είμαι σίγουρος ότι θα πετύχω. Αν και την Κύπρο δεν τη θεωρώ εξωτερικό. Γιατί μιλάμε την ίδια γλώσσα, έχουμε τα ίδια έθιμα. Είναι όπως η Ελλάδα. Σήμερα οι άνεργοι ξεπερνούν το 1.120.000. Τα στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας είναι συγκλονιστικά. Το ποσοστό των νέων ανέργων, δηλαδή όσων εισέρχονται για πρώτη φορά στην αγορά εργασίας, ανέρχεται στο 23,8% του συνόλου των ανέργων. Οι μακροχρόνιοι άνεργοι, αυτοί που αναζητούν από 12 μήνες και άνω εργασία, αποτελούν αντίστοιχα το 56,5%. Πολλοί από αυτούς έχουν φτάσει στην απόγνωση. Θα σας πω χαρακτηριστικό παράδειγμα. Πριν 2 εβδομάδες έλαβα email από άνθρωπο που αναζητούσε εργασία που με οδήγησε να έρθω σε επαφή με την αστυνομία, γιατί ο άνθρωπος έλεγε ότι δουλεύω σε μια εργασία επικίνδυνη, ένα αερίτης, δεν θα πω την εταιρεία ή τον κλάδο οτιδήποτε, δεν αντέχω άλλο, δεν μπορώ να βρω άλλη δουλειά και αν δεν μου βοηθήσετε αύριο θα ανοίξω τα λουριά και θα πέσω στο κενό. Ο Αλέξανδρος Φουρλής διευθύνει την Καριέρα GR, μια εταιρεία με αντικείμενο την ανέβρεση εργασίας. Γνωρίζει συνεπώς πολύ καλά την κατάσταση των ανέργων. Δέχονται σε πολλές περιπτώσεις πολύ μειωμένες αμοιβές από την προηγούμενη δουλειά, ακόμα και σε επίπεδο 50% και 60%, ενώ έχουμε και ακραία φαινόμενα ανθρώπων που προσφέρουν την εργασία τους δωρεάν, δοκιμαστικά, προκειμένου να τους αξιολογήσει και πιθανόν στο μέλλον να τους προσλάβει ένας εργοδότης. Είναι απόγευμα και στην έδρα της εταιρείας διοργανώνονται σεμινάρια για παραπερεξειδίκευση αυτών που ψάχνουν μια δουλειά. Ποιες είναι οι ηλικίες που θίγονται περισσότερο? Πλέον βλέπουμε ότι αναπτύσσεται πάρα πολύ ηλικία 40 και άνω, οι οποίοι δυσκολεύονται και μένουν αρκετό χρονικό διάστημα εκτός αγοράς εργασίας. Τα υψηλόβαθμα στελέχη, άνθρωποι που έπαιρναν σημαντικές αμοιβές και πλέον δεν βρίσκουν αντίστοιχες θέσεις εργασίας. Οι γυναίκες ακόμα περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν, ήταν πάντα μια ομάδα που είχε πρόβλημα. Και οι εργοδότες πώς αντιμετωπίζουν την προσφορά εργασίας? Οι εργοδότες πλέον φαίνεται ότι στοχεύουν στο να καλύψουν τις απολύτως απαραίτητες για αυτούς θέσεις και για τις θέσεις που θεωρούν ότι θα τους βοηθήσουν να βγουν από την κρίση. Ένα ποσοστό ανέργων, το 5,7%, απέρριψε κατά τη διάρκεια του πρώτου